Το Σινέ Άλυμος είναι ένας από τους πιο γνωστούς κινηματογράφους στην περιοχή του Άλυμου, στην Αθήνα. Με την ποικιλία των ταινιών που προβάλλει και την εξαιρετική εξυπηρέτηση, το Σινέ Άλυμος έχει καταφέρει να κερδίσει την εκτίμηση και την αγάπη των κινηματογραφόφιλων. Μετά από μια βόλτα στην παραλία, οι θεατές μπορούν να απολαύσουν την ψυχαγωγία και την καλλιτεχνική έκφραση που προσφέρει ο κινηματογράφος. Το Σινέ Άλυμος διαθέτει άνετες θέσεις και σύγχρονο ηχοσύστημα, προσφέροντας μια πραγματικά επαγγελματική εμπειρία κινηματογράφου. Είτε πρόκειται για ταινίες επικής φαντασίας, δράσης, κωμωδίας, δράματος ή ακόμα και ντοκιμαντέρ, το Σινέ Άλυμος παρέχει μια ευρεία γκάμα ταινιών για κάθε γούστο και προτίμηση. Το Σινέ Άλυμος είναι το πρώτο σινεμά με φουσκωτή οθόνη. Η οθόνη ανοίγει μόνο κατά τη διάρκεια των προβολών και στο τέλος των προβολών μαζεύεται. Το περιβάλλον του Σινέ Άλυμος είναι ιδανικό για προβολές υπαίθριου κινηματογράφου κατά τη διάρκεια των θερινών μηνών. Οι θεατές έχουν τη δυνατότητα να απολαύσουν τις αγαπημένες τους ταινίες κάτω από τον απέραντο ουρανό, δημιουργώντας μια μοναδική εμπειρία προβολής. Το Σινέ Άλυμος δεν είναι απλά ένας κινηματογράφος, αλλά ένας πολιτιστικός προορισμός που συνδυάζει τη μαγεία του κινηματογράφου με την ευχάριστη ατμόσφαιρα και την ποιότητα εξυπηρέτησης. Αναζητώντας συνεχώς νέους τρόπους για να εντυπωσιάσει το κοινό του, προσφέρει μια αξέχαστη εμπειρία κινηματογράφου για κάθε επισκέπτη. Αν βρίσκεστε στην Αθήνα και αναζητάτε μια μοναδική κινηματογραφική εμπειρία, το Σινέ Άλυμος είναι αναμφίβολα ένας προορισμός που πρέπει να επισκεφθείτε.